ζορίζεις, άναψε το φως μόνο. Άναψε το. Για πατέρ. Πού είναι ο φωτογράφος, ρε παιδιά? Μόνο οι οδηγοί παρακαλώ, μαζευτείτε και το πουλάκι εδώ. Το πουλάκι Το εκεί. πουλάκι. Τα έχει βρει η Ελένη ήδη σου λέω τα καπάκια, τα έχει βρει η Ελένη. Εμπειρία μέτρησε. Καλό ένα Ελένη. Μέτρησε εμπειρία. Το Σαρόπουλος το πενηνταρικάκι δούλεψε. Πήρετε δωρό. Κώστα. Λοιπόν, από αυτά τα τρία θέλω να διαλέξεις το πιο ωραίο. Αυτό νομίζω ότι είναι το πιο ωραίο. Έλα, αυτό που διάλεξε πρώτο, βέβαια. Όποιο θες, όποιο θες. Γυναίκες ρε φίλε, γυναίκες ρε φίλε. Λοιπόν, το πιο όμορφο ταμπάκι για τα τραγίνη ταμπάκια του 2012 είναι το ταμπάκι κοντούσοβλου. Παίρνει δωράκι. Σαμ, πάρε το ταμπάκι το όμως στα χέρια. Στα διαλύματα με το που θα τελειώνετε λίγο να σκουπίζετε τη στροφή που θα βρίσκεστε. Οι σειρές θα είναι 8, 9, 9 για τα ελεύθερα και για τα προκριματικά. Στους τελικούς θα κάνουμε 3 τελικούς, 10 και 10 στον Α και στο Β και θα έχουμε 6 άτομα στο τρίτο τελικό που θα γίνει. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι? Ωραία. Τα νούμερα έχουν αναρτηθεί στον πίνακα ανακοινώσεων, τις σειρές. Ένα νούμερο στο εμπρός μέρος.